Το όνομά μου είναι Έλμιρ Χότζεϊ, είμαι 45 ετών και η εθνικότητά μου είναι αλβανική. Στην Ελλάδα ήρθα στην ηλικία των 18 ετών. Ονομάζομαι Ελιάνα Περφάνου, είμαι 34 ετών, είμαι από την Ελλάδα και κατοικώ στο Λονδίνο. Με λένε Άννα, είμαι 57 ετών, έχω γεννηθεί σε μια μικρή πόλη της Πολωνίας και έχω πολωνική υπηκότητα. Λέγομαι Γιώργος Αρακινός, έχω ελληνική υπηκότητα και είμαι 54 ετών. Εγώ μεγάλωσα στην Ελλάδα μέχρι τα 19 μου, αλλά μετά σπούδασα στην Αμερική. Πρώτο πτυχίο και μεταπτυχιακά και διδακτορικό και επέστρεψα στην Ελλάδα για να υπηρετήσω την στρατιωτική μου θητεία. Είχα σπουδάσει στην Ελλάδα, στην Αθήνα. Το πρώτο μου πτυχίο ήταν το θέατρο, ήταν σε μια δραματική σχολή. Ήθελα να κάνω ένα μεταπτυχιακό και το μεταπτυχιακό το οποίο με ενδιέφερε όσον αφορά το πώς να χρησιμοποιούμε το θέατρο ως μέσο διαπαιδαγώγησης, κοινωνικής επανένταξης. Το βρήκα μόνο στην Αγγλία, στο Λονδίνο. Οπότε έμεινα κιόλας. Εδώ στην Αγγλία έχουμε την οικογένειά μας, έχω την επιχείρησή μου, έχουμε φτιάξει έτσι τον κύκλο μας, τον κοινωνικό. Δούλευα σε ένα εργοστάσιο βρεφικών ειδών στην Πολωνία. Ο πατέρας μου ήταν μηχανικός αυτοκινήτων. Δούλευε και αυτό στο εργοστάσιο. Η μαμά μου νοικοκυρά. Φρόντιζε το σπίτι μας, τα ζώα, το κήπο. Πήγαινα σχολείο, έχω τελειώσει το τεχνικό λύκειο στην Αλβανία. Πήγα και φαντάρος μετά από αυτό. Η ζωή ήταν δύσκολη, η αλήθεια είναι αυτή. Είχαμε πολλές δυσκολίες μετά την κατάρρευση του κομμουνιστικού καθεστώτος στην Αλβανία. Οικονομικής φύσεως κυρίως, φτώχεια, ανεργία, εγκληματικότητα. Ουσιαστικά έχω μπει παράνομο στην Ελλάδα. Όλες τις φορές, έχω προσπαθήσει 18 φορές. Περνούσαμε τα σύνορα όπως ήταν τότε η προφανής επιλογή, ας πούμε, γιατί δεν υπήρχε άλλος τρόπος να έρθουμε, δεν μπορούσαμε να βγάλουμε βίζα. Η εξαγορά της βίζας ήταν πάρα πολύ ακριβή. Και ο μόνος τρόπος ήταν περπατώντας από τα σύνορα. Με αυτόν τον τρόπο ήρθα στην Ελλάδα, εμπειρίες άπειρες και αναμνήσεις. Όταν προσπαθείς να ξεφύγεις από μια κατάσταση στην οποία είσαι εγκλωβισμένος και δεν έχεις άλλη διαφυγή, άλλη επιλογή, ουσιαστικά προσπαθείς να επιβιώσεις. Όταν θέλεις να φύγεις από αυτό, όλα τα υπόλοιπα είναι σχετικά εύκολα. Η Ελλάδα ήταν η προφανής επιλογή, διότι έχουμε χερσαία σύνορα. Ήταν πολύ πιο εύκολο να έρθω στην Ελλάδα παρά, για παράδειγμα, να πάω στην Ιταλία, που έπρεπε να πληρώσω τους διακινητές με τις βάρκες που περνούσαν τον κόσμο απέναντι. Δεν είχα χρήματα γι' αυτό. Ήρθα με το λεωφορείο στην Ελλάδα, 24 ώρες ταξίδι. Αναγκάστηκα να φύγω από την Πολωνία, γιατί ήταν περίοδος όπου κλείνανε τα μεγάλα εργοστάσια της Πολωνίας και της Ευρώπης. Φεύγανε οι όλοι νέοι για να βρουν δουλειά, καλύτερη ζωή. Από μαθήτρια, πολύ μ' άρεσε η Ελλάδα και ήταν όνειρό μου να έρθω κάποια στιγμή εδώ. Πολύ μ' άρεσε η αρχαία ιστορία της. Ήρθα το Σεπτέμβρη μήνα, ήταν πολύ ωραίος καιρός, ήταν ζέστη που με έκανε εντύπωση το πρώτο. Οι άνθρωποι ήταν φιλόξενοι, φιλικοί και πάρα πολύ με βοηθούσαν να προσαρμοστώ όταν ήρθα. Ένιωτα πολύ ασφάλεια και ήμουν πολύ ήρεμη. Στη Γερμανία ήρθα το 2008 και συγκεκριμένα στο Μόναχο. Για επαγγελματικούς λόγους, ένα βήμα για να αλλάξω επαγγελματικά αυτό που έκανα και να κάνω κάτι άλλο το οποίο με ενέπνεε εκείνη την περίοδο και συνεχίζω να κάνω. Όταν ήρθα στη Γερμανία, βρήκα μια πολύχρωμη κοινωνία, πολυπολιτισμική, με ανθρώπους από πάρα πολλές διαφορετικές κουλτούρες και χώρες. Και αυτό με έκανε σίγουρα να νιώσω ότι δεν είμαι ο ξένος εδώ πέρα, είμαι ένας από τους πάρα πολλούς. Οπότε ένιωσα αρκετά γρήγορα ότι είμαι σε ένα μέρος στο οποίο δεν θα έχω προβλήματα προσαρμογής. Όταν ήρθα στην Ελλάδα, ελευθερία, βλέπαμε τα σπίτια
που δεν είχαν φράκτες ψηλούς. Βλέπαμε τα μαγαζιά που είχαν μια απλή τζαμαρία. Ουσιαστικά για μας αυτά ήταν αφύλακτα. Και τα βλέπαμε και λέγαμε, μα πώς είναι αυτό εδώ, πώς γίνεται να ζουν οι άνθρωποι έτσι, τόσο ελεύθεροι, να μην φοβούνται ότι θα τους κλέψουν. Η αυθονή, τεράστια εντύπωση, προϊόντων και οτιδήποτε άλλο. Ο τρόπος ζωής, εμείς δεν είχαμε συνηθίσει αυτόν τον τρόπο ζωής και λόγω του καθεστώτος που ήμασταν εντελώς φυλακισμένοι σε ένα παρανοϊκό καθεστώς. Δεν μπορούσαμε να κάνουμε ό,τι θέλαμε με τίποτα. Βασικά ήμασταν καθοδηγούμενοι. Προσωπικά δεν είχα κάποιο θέμα. Ένιωθα μέσα μου και έβλεπα, αν και ήμουν μικρό, ότι προφανώς πας σε μια άλλη χώρα, δεν πρόκειται να σε υποδεχτούν με ανοιχτές αγκαλιές κτλ. Και εφόσον πηγαίνεις για κάποιο λόγο να δουλέψεις, όλα ή να δουν και λαβήν. Σε χρειάζεται ο άλλος, θα σε υποδεχτεί. Εντάξει, αλλά μέσα σε αυτό το πλαίσιο της δουλειάς, αλλά προσωπικά έχω καλές αναμνήσεις, δηλαδή με έχουν βάλει στα σπίτια τους οι άνθρωποι και τότε που ερχόμουν με τα πόδια στα σύνορα, στα χωριά που περνούσα και με έχουν φιλέψει διάφορα, με βλέπανε πεινασμένα και μου δίναν ό,τι είχαν, βοηθούσαν και όχι μόνο εμένα, σχεδόν όλους. Από εκεί και πέρα προφανώς υπήρχε ένα θέμα ρατσισμού στην πορεία, το οποίο βέβαια το κατάλαβα λίγο αργά με το που άρχισα να μαθαίνω τη γλώσσα. Επειδή ήρθα και έμεινα στο Λονδίνο, το οποίο είναι αρκετά πολυπολιτισμικό, αυτή η πολυπολιτισμικότητα, ότι υπήρχαν από όλο τον κόσμο, όλοι ήμασταν το ίδιο, και αυτό μου άρεσε πάρα πολύ. Αυτή η αγκαλιά που ένιωθα πολύ άνετα, δηλαδή όπως και να ήμουνα, όπως και να κυκλοφορούσα, ό,τι και να φορούσα, δεν θα με έκανε κάτι να ξεχωρίζω. Είναι πολύ όμορφο ότι εδώ πέρα δεν έχει να κάνει με το τι πιστεύεις, ποια θρησκεία έχεις ή αν δεν έχεις θρησκεία. Ακόμα και η γλώσσα που χρησιμοποιούν είτε σε έγγραφα είτε στις συζητήσεις είναι τόσο inclusive που δεν σε κάνει να νιώθεις περίεργα. Με έκανε να αλλάξω πολύ τον τρόπο σκέψης μου. Νομίζω ότι στη χώρα μας λίγο έπρεπε να προσπαθήσεις να είσαι συμπεριληπτικός, ακόμα και στα λεγόμενά σου. Επειδή δουλεύω ως οικιακή βοηθός, δουλεύω στα σπίτια των Ελλήνων. Πολύ καλά έχω γνωρίσει την ιδιοτροπία των Ελλήνων. Από την αρχή μερικά πράγματα για μένα περίεργα. Τώρα όμως που τους έχω καταλάβει, μου αρέσουν μερικά πράγματα που φωνάζουν, όχι για να τσακωτούν, έτσι είναι ο τρόπος τους. Νιώσα ευπρόσδεκτος στη Γερμανία και ως Έλληνας για έναν ακόμα περισσότερο λόγο, διότι το Μόναχο και όλη η Γερμανία, βλέπεις την Ελλάδα παντού, ελληνικά εστιατόρια, ακούς ελληνικά κάθε μέρα. Αν είσαι στο κέντρο, περπατάς ή στο τρένο, θα ακούσεις ελληνικά. Και υπάρχει βέβαια και η βασιλική πλατεία, το Königsplatz, το οποίο έχει τα προπήλαια που θυμίζουν την Ακρόπολη και μουσεία με ελληνικές αρχαιότητες. Δεν με δυσκόλεψε κάτι. Άλλωστε μοιάζουμε τόσο πολύ σαν λαοί. Ουσιαστικά δεν έχουμε διαφορές. Πέρα από μερικά πράγματα που οφείλονται κυρίως στο ότι εμείς ήμασταν 50 χρόνια κλεισμένοι και από πολιτιστικής απόψεως η προόδο είμαστε λίγο πίσω σε σχέση με την Ελλάδα. Ας βάλουμε και τη θρησκεία στο κάδρο, κατά τα άλλα δεν έχουμε διαφορές. Ό,τι μου αρέσει στη συμπεριφορά των Ελλήνων είναι αυτό που μου αρέσει και στη συμπεριφορά των Αλβανών. Αυτό το οποίο είναι πολύ διαφορετικό από το πώς λειτουργούν οι άνθρωποι και πώς σκέφτονται οι άνθρωποι στην Ελλάδα είναι ότι οι Γερμανοί δυσκολεύονται στο να βρούνε λύσεις αυθόρμητα. Εδώ πέρα οι άνθρωποι είναι πολύ διστακτικοί να κινηθούν εκτός των προδιαγραφών και των κανονισμών λόγω της κινητικότητας των πληθυσμών από τις διάφορες χώρες στην Ευρώπη. Οι διαφορές οι πολιτισμικές δεν είναι τόσο μεγάλες πια. Και εδώ οι Γερμανοί έχουν συνηθίσει την παρουσία των ξένων. Είναι τεράστιο το ποσοστό. Η Γερμανία είναι μια χώρα μεταναστών. Δεν είναι ότι πρέπει να προσαρμόζεις τη συμπεριφορά σου
στην συμπεριφορά της πλειοψηφίας εδώ, ότι υπάρχει μια κατανόηση γενικά όταν βλέπει κανείς έναν ξένο. Είναι ανοιχτόμυαλοι οι Γερμανοί δηλαδή και δέχονται τους ξένους. Στην Ελλάδα πολύ μου αρέσουν τα νησιά, το κλίμα. Πολύ ωραίες παραλίες, υπέροχη θάλασσα. Μου αρέσει πάρα πολύ η παραποτάμια βόλτα στο Ντάμεση που έχει όλα τα γνωστά μέρη του Λονδίνου, το Big Ben, το Tower Bridge, το London Bridge, όλα αυτά. Θα έλεγα ότι αυτή η βόλτα μου αρέσει γιατί το στοιχείο του νερού μου θυμίζει πολύ και την Ελλάδα, οπότε μου αρέσει και με ηρεμεί. Αυτό το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ είναι να πηγαίνω στα beer garden. Είναι ένα υπαίθριο self-service εστιατόριο με πάγκους μακρόστενους, όπου κάθεσαι πολύ συχνά με άγνωστους στο ίδιο τραπέζι, οπότε και εκεί και κουβέντα μπορεί να ξεκινήσεις. Είναι δηλαδή μια ευκαιρία για τους ανθρώπους να μαζεύονται στον ίδιο χώρο και να περνάνε ωραίες ώρες τρώγοντας και πίνοντας μπύρα κάτω από τα δέντρα, ακούγοντας συχνά μουσική. Το μέρος που ζω, η Τρίπολη. Ζω στην Τρίπολη από το 1997, 26 χρόνια. Και στην Αλβανία έζησα 18 χρόνια. Οπότε είναι κάτι παραπάνω από δεύτερη πατρίδα μου. Αν κάποιος από την Ελλάδα θέλει να έρθει στη Γερμανία να ζήσει και να εργαστεί, πιστεύω ότι δεν θα αντιμετωπίσει κάποιο πρόβλημα. Υπάρχει αγάπη για την Ελλάδα εδώ και για τον ελληνικό πολιτισμό. Αυτή τη στιγμή η Αγγλία δεν είναι πάρα πολύ εύκολη χώρα για να έρθεις να μείνεις. Μετά το Brexit, το να έρθεις να μείνεις για να εργαστείς είναι λίγο δύσκολο. Πρέπει να πληρείς κάποιες συγκεκριμένες προϋποθέσεις για να συνηθίσεις τον τρόπο ζωής εδώ. Πρέπει να δώσεις χρόνο, είναι πολύ γρήγοροι οι ρυθμοί και υπάρχουν πολλές ευκαιρίες εδώ, ειδικά στο επαγγελματικό τομέα. Νομίζω ότι στη δική μου τη γενιά, επειδή έχουμε ζήσει και μια κρίση στην Ελλάδα, η ευκαιρία είναι η λέξη που θα διάλεγα, ότι εδώ έχεις ευκαιρία. Ξέρω που πολλοί Πολωνοί θα ήθελαν να έρθουν εδώ. Αν όμως θέλουν να έρθουν για διαμονή, πρέπει να το σκεφτούν. Γιατί οι μισθοί στην Ελλάδα είναι πολύ χαμηλοί και ο τρόπος ζωής είναι πολύ υψηλός. Θα τους έλεγα να μην ακούνε πολλά, να έχουν τις επιφυλάξεις τους, διότι ισχύουν πολλά πράγματα από αυτά που νομίζουν εκεί, ότι μπορεί να ζούμε εμείς εδώ πέρα. Και στην Αλβανία, λόγω και της προπαγάνδας που γινόταν, κυρίως επί κομμουνιστικού καθεστώτος, θεωρούσαμε όλες τις χώρες εχθρούς μας, αλλά προφανώς τους γείτονες ακόμα λίγο περισσότερο, ότι μας επιβουλεύονται. Αυτό προφανώς ήταν υποβοηθούμενο έτσι, από το καθεστώς. Δεν είναι ότι ο λαός είχε κάτι να χωρίσει μέχρι την εποχή που έφυγα. Ότι δεν είχαμε και βιβλία να μπορούσαμε να μελετήσουμε και να δούμε πώς είναι στα αλήθεια. Οπότε όταν ήρθα εδώ είδα, δεν έχουμε κάποιες άλλες. Δηλαδή μια χαρά είμαστε και μεταξύ μας και δεν βλέπω ας πούμε διαφορετικά. Αισθάνομαι δεμένος και με την Ελλάδα πολύ και με την Γερμανία. Έχω δύο πατρίδες θα μπορούσα να πω. Πολύ μ' αρέσει η Ελλάδα, πολύ μ' αρέσει η Πολωνία. Θα ήθελα να μείνω, ας πούμε, 6 μήνες στην Ελλάδα και 6 μήνες στην Πολωνία. Νομίζω όταν θα πάρω σύνταξη να φύγω, να πάω στην Πολωνία, να ζήσω εκεί. Τώρα κάθομαι επειδή ο γιος μου τελειώνει σχολές και πρέπει να είμαι δίπλα του. Στην Ελλάδα με φοβίζουν πολλά πράγματα. Τα τελευταία χρόνια πολύ φοβάμαι να πάω το βράδυ στο κέντρο της Αθήνας. Φοβάμαι τους μετανάστες από την Αφρική, Ασία. Ήδη με έχουν κλέψει, το σπίτι μου έχουν κλέψει 3 φορές και νιώθω λίγο ανασφάλεια. Περισσότερο με την Ελλάδα. Δεν ξέρω γιατί, δεν μπορώ να το εξηγήσω. Εδώ ζω 26 χρόνια, τη ζωή μου εδώ τη φαντάζομαι. Το παιδί μου γεννήθηκε εδώ, έχει πάρει και την ηλικία, θα γίνει και όλα. Ένα όνειρο είναι και για τις δύο χώρες ουσιαστικά. Να αλλάξουμε λίγο νοοτροπία, να βάλουμε στην άκρη ότι αν υπάρχει κάτι που μας χωρίζει. Θα ήθελα να δω και στην Ελλάδα μια μεγαλύτερη αφομοίωση των μεταναστών που υπάρχουν, να είναι σε περισσότερα
σε περισσότερους τομείς της κοινωνικής και οικονομικής ζωής. Υπάρχει πολύ μεγάλη αποδοχή. Θα ήθελα πολύ αυτό να συμβεί και στην Ελλάδα. Είναι πολύ συμπεριληπτική κοινωνία και είναι κάτι το οποίο συνεχώς λέω ότι μακάρι να ήταν έτσι και στην Ελλάδα. Να μην έχει σημασία ούτε αν είσαι άσπρος, μαύρος, κίτρινος, να μην έχει σημασία αν είσαι ανάπηρος ή μη ανάπηρος, αν είσαι ομοφυλόφιλος. Γενικά να είσαι ο εαυτός σου και να νιώθεις καλά ότι είσαι ο εαυτός σου και να μην σε κάνει κανένας και τίποτα να νιώθεις άσχημα για αυτό που είσαι και για αυτό που θέλεις να κάνεις.